Λοιπόν, εγώ είμαι οπαδός. Σαν οπαδός, εγώ Πάπη και. Καλής ομάδας. Ο οπαδός δεν πειράζει. Δεν έχει σημασία ομάδα. Σκέτο οπαδός. Και εμένα τι με νοιάζει λοιπόν, να παίρνει η ομάδα μου τα κύπελα, τα πρωταθλήματα, να τα σηκώνει όλα. Δεν έχει 50 κύπελα εκεί στην τροπαιοθήκη, 49 πρωταθλήματα, να τα παίρνει όλα. Γιατί άμα παίρνει το πρωτάθλημα, Μπάμπη Μιχάλη, θα βγαίνουμε στο Champions League. Στο Champions League, άμα βγαίνει, σου δίνουν λεφτά. Και τα λεφτά τα παίρνει η προεδράρα μας, ο πρόεδρος μας, ο Θεός μας, να τα σκορπάει, να τα δίνει στους παιχταράδες όταν γίνουν 37, 38 χρόνων, 38,5, 39, να τα παίρνουν τα λεφτά παιχταράδες και φωνάζουν από κάτω, Θεέ, ξέρω εγώ και αυτά. Αυτό με ενδιαφέρει. Που παίρνω εγώ 500 ευρώ βασικό μισθό, δεν πειράζει να σου πω κάτι γιατί θα πληρώσει 300 ευρώ το νίκη, έτσι. 90 ευρώ σκλαβενίτης, ξέρω εγώ, λαϊκή, 15 ευρώ το κινητό, βγαίνει χρεωμένος 5 ευρώ. Για 5 ευρώ κανείς δεν φίλε έτσι. Εδώ σου μιλάω, πάμε το πρωτάθλημα. Πάει αυτό, το κλείνουμε. Και τώρα που κυνηγάνε το Μαρινάκι, το κύριο Μαρινάκι, συγγνώμη. Λοιπόν, το κυνηγάνε λέει μπήκε στη Φυσούν ο άνθρωπος. Γιατί οι Φυσούνες δηλαδή τι έχουν, να μπουν αυτοί οι άνθρωποι και στις Φυσούνες να μπουν στα αποδυτήρια και στα κουλάρ παντού. Και τώρα που τον κυνηγάνε, άμα τον διώξουνε από το ποδόσφαιρο, εγώ έχω να προτείνω το εξής. Αυτά που λέει ο Βαϊμάκης, πάμε μπάλα, γήπεδο, GR, παπάκι είναι βλακίες. Εγώ προτείνω να βγουν μπροστά οι ανθρώποι του ποδοσφαίρου που το αγαπάνε, ο κύριος Μπέος, ο κύριος Πατέρας Χαράς, γιατί ήταν καλός. Ο κύριος Ψωμιάδης, ανθρώποι του ποδοσφαίρου αγνοί που αγαπά το ποδόσφαιρο, το πάρουν να το πάνε μπροστά. Αυτό θέλει το ποδόσφαιρό μας. Και για να μην σας τρώω άλλο το χρόνο τον τηλεοπτικό που δεν είμαστε τηλεόραση στο ραδιόφωνο, να πω ότι αυτό είναι το επιμήθειο, είναι να πάρετε λεφτά που θα δώσει στον Ντρογκμπά, όχι τώρα να γίνει 40 χρόνο Ντρογκμπά, μια στιγμή θα φράζουμε Ντρογκμπά, είσαι αρρώστια. Αυτά παιδιά, σας φιλώ, είστε καλύτεροι σούπερ, σας αγαπάω. Χαιρετώ.